Όμορφες εικόνες, πολύ όμορφες εικόνες κατά την είσοδο των ομάδων στον αγωνιστικό χώρο. Όλοι νομίζω όσοι βρισκόμαστε ώρα εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο μπήκαμε και η πρώτη μας θέση ήταν κάπως περίεργη, γιατί ένας χρόνος έχει περάσει την τελευταία φορά που μπορέσαμε να παρακολουθήσουμε όλοι ένα παιχνίδι με παρουσία οπαδών και των δύο ομάδων. Σε αυτή την περίπτωση είναι 50-50 ο κόσμος. Έχει κατεβάσει πάρα πολύ κόσμο ΠΑΟΚ από τη Θεσσαλονίκη, περισσότερους από 22.000 φίλους του. Βλέπετε εδώ και την νεκρή ζώνη βέβαια που αναπόφευκτα υπάρχει σε αυτές τις περιπτώσεις στο κέντρο του σταδίου. Πολύ όμορφη ατμόσφαιρα, ευτυχώς χωρίς παρατράγουδα μέχρι στιγμής, με εξαίρεση κάποια μικρό επεισόδια τα οποία νομίζω ότι πολύ δύσκολα θα μπορούσαν να τα αποφύγουμε. Κλέψιμο, Μπέργκ, ωραίο κλέψιμο του Μέντες Ντα Σίλβα. Το πέρασμα της μπάλας από τον Μπέργκ στο πλάι, το σουτ. Γλίκος, κόρνερ από τον Ζέκα. Λίγο πριν το 15 λεπτό στο Ολυμπιακό Στάδιο. 0-0. Εκτέλεση από τον Νάνο, πάει για δεύτερο δοκάρι. Σκαστή κεφαλιά, γκολ! Μάρκους Μπέργκ με τη δεύτερη. Η πρώτη κεφαλιά, η μπάλα έσπασε πάνω σε μια πλάτη, αλλά η μπάλα ήταν πολύ καλή μαζί του, γιατί του στρώθηκε στο πόδι και εν συνεχεία με ένα αστραπιαίο τελείωμα, δίχως να το σκεφτεί δεύτερη φορά, δίχως να δώσει δεύτερη ευκαιρία αντίδραση στον ΠΑΟΚ, εκτελεί κοινικά εν ψυχρό τον Παναγιώτη Γλίκο για το 1-0 του Παναθηναϊκού. Μια εύλογη καταγραφή των δρόμενων σε αυτό το αρχικό 15 λεπτό του τελικού, αυτό το 1-0 του Παναθηναϊκού. Άλλη μια φορά, προσπάθεια του Μπέργκ, ο Ινσαουράλ δεν βάζει ασπίδα το σώμα του, εν συνεχεία όμως με την δεύτερη ο πιο πρικισμένος σκόρερ του Παναθηναϊκού τούτη την χρονιά. Ο Μάρκους Μπέργκ ανοίγει το σκόρ, εδώ ο ενθουσιασμός του Γιάννη Αναστασίου, ένα γκολ αποστημένο, αλλά πάει κάπου ανάμεσα σε Μπέργκ και Καρέλη, την κυνηγάει ο Καρέλης, η σέντρα. Πάει για ένα τελείωμα ο Πράνιτς, κόρνερ ο Γλίκος στο 23. Μεγάλη επέμβαση. Φάουλ, ίδια ζώνη άμυνας από τον Παναθηναϊκό. Λούκας σηκώνει αυτή τη φορά την μπάλα, πάνω η σημαία, δεν μετρά στο ενεργητικό του Κοτσόλη αυτή η απόκρουση. Έχει σταματήσει η φάση, αλλά όπως και να έχει ήταν καλό για τον τερματοφύλακα του Παναθηναϊκού, τη ζεστάθηκε με μια πρώτη επέμβαση. Χρειάστηκε να φτάσει το πράγμα στο 26 για να γίνει αυτό. Εδώ η επιβεβαίωση της αντικανονικής θέσης του, αν δεν απατώμε, Ινσαουράλ. Και εγώ αυτός νομίζω ότι ήταν. Στοχ. Στο πλάι ο Λούκας. Η σέντρα επικίνδυνη, γιατί νομίζω ότι έκανε κόντρα και στον Κουτρουμπί. Το βέβαιο είναι ότι ο Κοτσόλης είχε τον νου του, όχι δεν κάνει καμία κόντρα. Πήγαινε να ευνηδιάσει. Αλλά κάνει τρέλες στον αέρα και ο Κοτσόλης επεμβαίνει. Λούκας, Στοχ. Ένας εναντίον ενός με τον Ζέκα. Σέντρα του Σλοβάκου, επικίνδυνη, δοκάρι. Εδώ στέκεται τυχερός στην κεφαλιά του Σαλπικίδη. Ο Κοτσόλης είναι σε κανονική θέση, τουλάχιστον κατά τον βοηθό. Σε απόσταση μιας τρίχας από την ισοφάριση ο ΠΑΟΚ. Εδώ ο Σαλπικίδης που σαν το χέλι ξεγλίστρισε ανάμεσα στον Κουτρουμπί, τον Τριανταφυλόπουλο και τον Σίλντενφελντ. Παίρνει την κεφαλιά εξ επαφής, παλαδοκάρι και έξω. Σαλπικίδης στην κεφαλιά. Μια ευκαιρία ισοφάρισης τώρα, ο Πράνης στην άλλη άκρη του γηπέδου. Πατάει στην περιοχή, σηκώνει την μπάλα, κεφαλιά, ευκαιρία. Ο Παναθηναϊκός απαντά στην ευκαιρία του ΠΑΟΚ με μια κατάσταση για γκολ, τελείωμα από τον Καρέλη έξω. Σκόνδρας απέναντι. Έχει αποφασίσει από πριν τι θα κάνει και αυτές είναι οι καλύτερες επιλογές. Στοχ, Τζαβέλας, Σαλπικίδης, offside. Εδώ ήταν πίσω από την άμυνα του Παναθηναϊκού, σε αντίθεση με τη φάση του δοκαριού που ήταν σε απολύτως κανονική θέση. Να το δούμε άλλη μια φορά. Πραγματικά η επανάληψη της εικόνας, της φάσης επιβεβαιώνει την ορθότητα της υπόδειξης του βοηθού του Κάκου. Στις ατομικές προσπάθειες. Καλή συνεργασία, Κίτσιους, Κόνδρας. Χαμηλά η σέντρα, Κουτρουμπής κλείνει τα πόδια, κάτσε το σούτ, έξω με το δεξί. Από ένα παιδί που δεν ξέρεις ποιο πόδι είναι πιο δυνατό από το άλλο. Φαρμακερό σουτ. Καλύτερες ευκαιρίες στο ΠΑΟΚ. Και μία ακόμη εδώ. Στοχ.
Κατεβάζει αυτή την μπάλα, τον παρακολουθεί ο Τριανταφυλόπουλος. Σέντρα του Σλοβάκου. Παραλίγο αυτόν γκολ του Κουντρομπή. Και τώρα ο Σίλτενφελντ κόρνερ, την ώρα που δεν μπόρεσε ο Σαλπικίδης να μπει με την μπάλα μέσα στα δίχτυα μετά την αλλίωση της σέντρας του Στοχ από το κεφάλι του Γιώργου Κουντρομπή. Είναι μεγάλη ευκαιρία εδώ για τον Σαλπικίδη. Σε Τίνο στα πόδια θα πέσει η μπάλα. Μπέργκ σε κανονική θέση. Πάει και βάζει ένα απίθανο γκολ, παρασύροντας όλο τον κόσμο, αμυνόμενους αλλά ακόμη και συμπαίκτες του, να πιστέψουν ότι θα κάνει σέντρα. Δεν κάνει όμως σέντρα. Εκτελεί τον Γλίκο, βάζει ένα μεγαλειώδες γκολ, το δεύτερο του Παναθηναϊκού, το δεύτερο του Μπέργκ. Στον τελικό, στο 50 λεπτό, Παναθηναϊκός 2, ΠΑΟΚ 0. Είναι μεγάλο λάθος του Γλίκου, Αλέξη. Έχει αφήσει τεράστιο κενό στην κλειστή του γωνία. Φαινόταν από εδώ, γιατί έχουμε την ίδια οπτική γωνία, ότι ο Μπέργκ δεν είχε άλλη επιλογή από το να στείλει την μπάλα σε εκείνο το σημείο. Ήταν τόσο μεγάλο το κενό μεταξύ του Γλίκου και του Δοκαριού, που δεν μπορούσε να κάνει κάτι διαφορετικό ο Μπέργκ. Κοίτα εδώ. Η εικόνα επιβεβαιώνει ότι ο Σουηδός ξεκινά από κανονική θέση. Υπάρχουν άλλοι παίκτες του Παναθηναϊκού που δεν κάνουν συμμετοχή στη φάση. Κοιτάζει ο Μπέργκ στο ύψος του πέναλτι. Κάνει τους πάντες να πιστέψουν ότι θα σεντράρει και εκτελεί όταν βλέπει το κενό που περιέγραψε προηγουμένως στην πρώτη γωνία, στο πρώτο δοκάρι του Παναγιώτη Εγλίκου. Ρεκόρ. Θα το δούμε στη συνέχεια. Καρέλης. Η σέντρα, Πράνιτς, έξω! Πόσο κοντά στο 3-0. Το μισό γήπεδο. Άνω, που έχει κάνει πολύ ζημιά με αυτά τα χτυπήματα. Σε ακόμη ένα 3-0. Κεφαλιά Νίκος Καρέλης στο 53. Δεν τον νοιάζει αν θα πάρει κάρτα. Θα παραγραφεί το αδίκημα. Αυτό που τον εκτοξεύει στα ουράνια είναι ότι έχει στείλει από ένα τρίτο κόρνερ του Νάνο για τρίτη φορά την μπάλα στα δίχτυα του Γλίκου. 22χρονος κριτικός, το Κρυμεΐτα, βάζει τον Παναθηναϊκό σε αυτό το εντυπωσιακό για τελικό κυπέλλου Ελλάδος 3-0 στο 54. Εδώ βλέπουμε πώς θα πηδήξει μόνος για την κεφαλιά, και ενώ γύρω του υπάρχουν τρεις παίκτες του ΠΑΟΚ. Για μία ακόμη φορά πληρώνει αδυναμία στην άμυνα το ΠΑΟΚ σε στημένη φάση. Ο Κοτσόλης εδώ με τον Ατζαγκούν στην απέναντι πλευρά του γηπέδου. Ένας ακόμη έξαλλος πανηγυρισμός για τον Γιάννη Αναστασίου. Δεν ξέρω, νομίζω game over πολύ νωρίς στο δεύτερο μέρος. Μη βιάζεσαι. Δεν υπάρχει άλλος και λόγος να βιαστούμε. Ήδη εδώ ιδιοκτήτης του δικεφάλου, ο Ιωάνν Σαβίδης, δεν πάνε τα πράγματα καλά. Ο Κάτσε επιστρέφει. Πάει για το τελείωμα μόνος του, χαμηλά έξω, ελέγχει την κατάσταση από ό,τι φάνηκε ο Στέφανος Κοτσόλης σε αυτό το σουτ του Ερκής Κάτσε. Ο Γιάννης Αναστασίου πάνω σμάλα μας. Ακριβώς, Αλέξη, έχει καλέσει κοντά του τον Ατζάγκουν. Για να το δούμε αυτό, Στοχ, Κοτσόλης κόρνερ, πολύ καλή συνεργασία. Έβγαλαν εδώ πλαγιοκοπώντας οι παίκτες του ΠΑΟΚ το γείτονα ΠΑΟΚ. Εδώ σκάνε πυρομαχικά που έχουν ξεμείνει ίσως και από την Ανάσταση. Απειλούν με κόφωση τον Στοχ και μπουκάλια. Σοκ έπαθε ο Μιροσλάβ Στοχ. Προσπαθεί να τον παρηγορήσει ο Πράνιτς και ταυτόχρονα να πει στους οπαδούς του Παναθηναϊκού τι κάνετε. Είναι 66ο λεπτό, είναι 3-0 υπέρ της ομάδας το μάτς. Στην άκρη του τούνελ που λένε πάλες σπόντες. Λίνο στην μπάλα. Έφτασε πρώτος, δεν έφτασε πρώτος. Πέναλτι με συμβουλή και από τον βοηθό στο βάθος. Αν έχει φτάσει πρώτος ο Λίνο είναι καθαρό πέναλτι, αλλά μια δεύτερη ματιά ποτέ δεν βλάπτει. Για να το δούμε. Πάει με δύναμη ο Αμπέιντ ασφαλώς. Έχει φτάσει πρώτος στην μπάλα ο Λίνο. Τον πατάει ο Αλγερινός. Είναι πολύ καθαρή φάση για να κάνουμε περαιτέρω συζήτηση. Σβόνιμιρ Βούκιτς 3-1. Δεν είναι ώρα για πανηγυρισμούς, είναι ώρα για επίγουσες διαδικασίες και ο Σέρβος ακριβώς αυτό κάνει. Μαζεύει την μπάλα από τα δίχτυα στα οποία την έστειλε για να την επαναφέρει στην σέντρα. Ακριβώς στο κέντρο της εστίας, έτσι, και με τον Κοτσόλη να έχει κάνει και ένα-δύο βήματα προς τα μπρος, αλλά από τη στιγμή που δεν μπόρεσε να κάνει κάτι για να αποσοφήσει τον γκολ. Ο Σβόνιμιρ Βούκιτς, που με την είσοδό του έδωσε το σύνθημα της αντεπίδεσης στον ΠΑΟΚ,
κάνει και το πρώτο βήμα για να κυνηγήσει τη μεγάλη ανατροπή η ομάδα του. Προτιμά να αφήσει στον Νάνο το καθήκον της σέντρας. Κεφαλιά του Μπέργκ πάνω από το τέρμα του Γλύκου. Αλλά ο Νάνο το κατάργησε ουσιαστικά αυτό το ρίσκο. Με πολύ έξυπνη τοποθέτηση του σώματος και ένα σλάλομ από τον Ισπανό. Κερδίζει όλες τις κόντρες. Γυρίζει χαμηλά. Ινσαουράλδε. Νάνο. Και out ή corner. Τζαγκούν. Ο Μπέργκ, χρησιμοποιώντας τη δύναμη του σώματός του και τη σωστή τοποθέτηση, βγάζει έξω από τη φάση τον Τζαβέλα. Πατάει στην περιοχή. Τελείωμα με το αριστερό. 4-1. Now MVP. Πλέον μπορεί να βγάλει και την φανέλα. Hat-trick σε τελικό κυπέλλου Ελλάδος από τον Τσάρτα το 96 στο ΑΕΚ Απόλλωνας 7-1, εάν στο μεταξύ δεν μου έχει ξεφύγει κάτι, γιατί είμαι και μεγάλος άνθρωπος και η μνήμη μου ασθενή. Όλοι προσκυνούν τον Μάρκους Μπέργκ. Παναθηναϊκός 4. Εδώ ο Ζέκα. Άλλαλα τα χείλη. Εδώ ο Μπέργκ, μια φάση που τη δημιουργεί μόνος του. Πάλι καρίσια παίρνει την κόντρα. Ασφαλώς τον Τζαβέλα. Τον περιμένει ο Ινσαουράλδε. Φέρνει την μπάλα στο αριστερό με πολύ ελαφρύ τρέξιμο και πάτημα στον αγωνιστικό χώρο. Εδώ σαν να μην πατάει στο γρασίδι, σαν να πετάει πάνω από αυτό. Ένα πολύ τέλειο γκολ, ονειρεμένο γκολ από τον Μάρκους Μπέργκ. Παναθηναϊκός 4, ΠΑΟΚ 1 και ο Μλάντεν Πέτριτς έρχεται στον αγώνα για να πάρει για να βγει ο Μπέργκ βασικά. Το standing ovation, ο άνθρωπος του hat-trick. Ένα άλλο. Τέλος του αγώνα. Αρχή των εύλογων, δικαιολογημένων, άξιων πανηγυρισμών του νικητή. Παναθηναϊκός 4, ΠΑΟΚ 1. Ένα σκορ που ομολογώ πως δεν το είχα ως πιθανότητα μέσα στο κεφάλι μου. Αρχίζοντας ο αγώνας πιστεύω ότι θα πήγαινε σε μια πολύ πιο κλειστή κατάσταση. Στο ένα γκολ διαφορά. Για τον Παναθηναϊκό ούτε εγώ περίμενα μια τέτοια διαφορά. Νομίζω όλοι περιμέναμε μια πολύ πιο αμφίροπη αναμέτρηση μεταξύ δύο θεωρητικά ισοδύναμων ομάδων. Μόλις 3 βαθμοί άλλωστε τις χωρίζουν στο πρωτάθλημα, τις χώρισαν εν πάση περιπτώσει στην κανονική. Να σηκώσουν τίποτα. Για τον Ζέκα που είναι ένας από τους ξένους του Παναθηναϊκού που δεν έχει τίτλο ακόμα. Εδώ με την σημαία της Πορτογαλίας τυλιγμένος. Ο Γιάννης Βονόρτας δίπλα του, κυπελούχος στον double του 84. Και ο πρόεδρος της ΕΠΟ, ο κύριος Αρής, αποδοκιμαζόμενος, παραδίδει το τρόπαιο στον Ζέκα. Και εδώ έρχεται η κορύφωση της βραδιάς. Ταυτόχρονα πεανίζει ο ύμνος του Παναθηναϊκού. Η πράσινη θάλασσα στο πέταλο του Ολυμπιακού Σταδίου προς την πλευρά του σταθμού Ειρήνη. Ένα πράσινο πάρτι που είναι φανερό από τις αντιδράσεις και του κόσμου και των παικτών του Παναθηναϊκού ότι δεν είναι απλώς πανηγυρισμός, τυπική διαδικασία. Είναι η χαρά, η ικανοποίηση για την κατάκτηση ενός τίτλου για πρώτη φορά μετά από 4 ολόκληρα χρόνια και στο ξεκίνημα μιας νέας προσπάθειας για αυτή την ομάδα. Όλοι είχαν χαρακτηρίσει μεταβατική τη φετινή σεζόν για τον Παναθηναϊκό και όντως ήταν και είναι τέτοια. Πολύ λίγοι θα περίμεναν να επιβραβευθεί με ένα τέτοιο τρόπο, με την κατάκτηση ενός τίτλου από την πρώτη κιόλας σεζόν, και υπάρχει και συνέχεια βέβαια στο πρωτάθλημα στην προσπάθεια για την κατάκτηση της πρώτης θέσης στα play-off και του εισιτηρίου για τα προκριματικά έστω.